Γεια σας παιδιά, είμαι ο Ήλι. Σήμερα θα κάνουμε το πρώτο βίντεο της καινούργιας μου σειράς θέμα. Πάμε στο θέμα μας. Το θέμα μας είναι το browsers. Πάμε. Γνωστά browsers είναι το Chrome και το Mozilla, το Yahoo, το Live και το Internet Explorer, αλλά και το Microsoft Edge. Οπότε, άλλα είναι το Torch, το Maxton, το Safari, το Avent, το Google και το Opera. Στα browsers κάνουμε το εξής. Ας πούμε, το browser που χρησιμοποιώ εγώ είναι το Google Chrome. Πιο παλιά χρησιμοποιούσα και Mozilla, αλλά αντιμετωπίσα πολλά προβλήματα. Δεν σημαίνει πως και εσείς αντιμετωπίσετε τα ίδια προβλήματα. Αυτό είναι ένα browser, το Google. Πληκτρολογείς εδώ πρώτη θέση, π.χ. PS4. Σου εγγραφείς PS2. Grand Theft Auto San GTA σαν επεισόδιο 1. Ας πούμε, ίσως πως πάντα θα το βγάλει στη γλώσσα που θέλετε. Π.χ. σε μένα έτυχε και το έβγαλε. Αυτό είναι ισπανικά. Πέτυχε να το βγάλει. Οπότε θα δείξουμε κάτι. Και μετά το βίντεο σου πετάει στο YouTube, ένα video browser. Και αυτό ήταν το βίντεο μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Ήμουν ο Ήλι και τα λέμε.